Θα βαρέσουμε πάλι πέναλτι, με την ιδιαιτερότητα όμως ότι αυτή τη φορά θα λέμε πού θα στέλνουμε την μπάλα. Θα βάλω ένα γκολ τώρα στη δεξιά μεριά του τέρματος, χαμηλά. Λίγες πιθανότητες να μπει, πολλές πιθανότητες να καταλήξει στο τέρμα. Ότι είσαι τελειωμένος! Πάνω δεξιά και θα βγει έξω σίγουρα, αλλά πάνω δεξιά λέμε. Πάνω δεξιά, αλλά έτσι μου. Κάτω δεξιά. Πάμε Νίκο, ναι. Όλοι θα μένουν. Και πάμε να τον τελειώσουμε πάλι κάτω δεξιά. Πάτε και οι τρεις. Μπράβο Άγγελ, άλλαξε το. Περνάει, παίξε.